Παρόν, παιδί μου. Κινέζα. Παρόν. Βλάκα. Παρόν. Αβραμ. Παρόν, παιδί μου. Λοιπόν, τώρα που είμαστε όλοι εδώ, χρειάζομαι βοήθεια. Από ποιον ρε, από εμάς? Όχι ρε, από το συμπέθερό μου. Από ποιον λες, άνθρωπε? Εγώ το καταλαβαίνω, παιδί μου, μπορώ να σε βοηθήσω. Ναι, Αβραμ, υπάρχει ένα προβληματάκι σε σχέση με αυτό. Ποιο, παιδί μου? Δεν θα είναι εύκολο να σου το πω, αλλά δεν έχεις χέρια. Καλά, δεν πειράζει, είσαι χρήσιμο στα βίντεο. Λες σοφά πράγματα. Σε ευχαριστώ, παιδί μου, να είσαι καλά. Τώρα λοιπόν, Κινέζε, ξέρεις να στείνεις κάμερα? Και το ρωτάς, εγώ ήμουνα κάμεραμαν παλιά. Ωραία, βρήκα ήδη τον άνθρωπό μου. Να είσαι καλά. Ναι, ερώτηση, πώς στείνουμε την κάμερα? Τη στηρίζεις, τη βάζεις στις βάσεις και τραβάς. 4 αστέρια, βρήκα τον κάμεραμαν. Κινέζα, είσαι βοηθός μου. Ωραία λοιπόν, 4. Πες τα ρε φίλε, εσύ τι ακριβώς θέλεις να κάνεις? Κοίταξε να δεις. Θα προτιμούσα περισσότερη δόξη. Ωραία, θα συμμετάσχεις στα βίντεο μαζί μου. Βλάκα, πες τα. Εσύ τι θέλεις να κάνεις? Συμμετέχω στα βίντεο, ντα. Εντάξει, ποιος άλλος θέλει να συμμετέχει στα βίντεο? Εγώ, παιδί μου, αφού δεν έχω χέρια. Ωραία λοιπόν, σε όλους βρήκα μια δουλειά. Mission complete. Λοιπόν όμως, να μην πείτε τίποτα στην Ξαντιά, αυτή δεν τη θέλω. Ποιο δεν θέλεις? Όχι τίποτα, κάτι δικά μου. Δεν με θέλεις. Καλά, μπες και εσύ στα βίντεο, μπες με τη Λουλού. Ηρέμησε Λουλού, κακόσχυλη. Μπράβο Λουλού. Τώρα. Ναι. Εσύ πρέπει να βρούμε τι θα κάνεις. Καταρχήν, κάτσε να σκεφτώ. Τι θα κάνεις? Θα φορτίζεις την κάμερα. Μου ακούγεται ξεπερασμένη δουλειά. Εντάξει τότε, θέλεις να κρατάς το μικρόφωνο? Και το ρωτάς και βέβαια. Ωραία, βρήκαμε και για σένα. Ελπίζω να δείτε το επεισόδιο. Παρακαλώ να κάνετε subscribe. Yay! Goodbye!